να καλέσω και την κυρία Σίλια Χατζηχριστοδούλου, Founder and Managing Director της Grantspert Consulting, για να παραλάβει το βραβείο στην κατηγορία Excellence in Leadership Development για το Project Grantspert, αναπτύσσοντας τους ηγέτες του μέλλοντος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το τιμητικό βραβείο. Νομίζω συμφωνούμε όλα τα διευθυντικά στελέχη και ιδιοκτήτες επιχειρήσεων σε συζητήσεις που έχουμε συχνά. Όταν λέμε ότι το πιο δύσκολο που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι να βρούμε ικανά στελέχη που να μπορούμε να τα αναπτύξουμε σε ηγέτες των επιχειρήσεων μας, γιατί αυτό καθορίζει και την επιτυχία μιας επιχείρησης. Να έχεις ικανούς ηγέτες, διευθυντικά στελέχη που θα πάρουν την εταιρεία στο επόμενο βήμα και μακροχρόνια να έχει επιτυχία. Και είμαι πολύ περήφανη που μέσα από αυτά τα 14 χρόνια που υπάρχει Grand Expert, μετά από πολλές προσπάθειες έχω καταφέρει να έχω χτίσει μια πολύ δυνατή διευθυντική ομάδα. Κάνουμε πολύ όμορφες δραστηριότητες μαζί και σε κοινωνικό επίπεδο και σε επαγγελματικό, και εύχομαι όλες οι επιχειρήσεις να μπορούν να δώσουν αυτή την έμφαση και σημασία στο να μπορέσουμε να αναπτύξουμε διευθυντικά στελέχη για να αναπτυχθεί η επιχείρηση μας. Είναι το πιο σημαντικό κεφάλαιο που έχει μια εταιρεία, το δικό της προσωπικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την βράβευση. Συγχαρητήρια.